Η διάδοση των αξιών των οποίων αποτελεί διαχρονικό στόχο του Ολυμπιακού κινήματος. Με αυτόν τον σκοπό δημιουργήθηκε και το Διεθνές Διαβατήριο Fair Play, το οποίο άρχισε το δικό του ταξίδι από πού αλλού, από την αρχαία Ολυμπία. Από την αρχαία Ολυμπία και το μνημείο του Πιέρ ντε Κούμπερτεν άρχισε το συμβολικό ταξίδι του Διεθνούς Διαβατηρίου Fair Play, που έχει ως στόχο να διαδώσει το παγκόσμιο μήνυμα των Ολυμπιακών αξιών σε όλο τον κόσμο. Την εκδήλωση τίμησαν με την παρουσία τους ο Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού Γιώργος Μαυροτάς, ο Πρόεδρος της Ιταλικής Ολυμπιακής Ακαδημίας Μάουρο Σέκολη και φυσικά ο εμπνευστής του προγράμματος Διαβατήριο Fair Play, ο Ιταλός καθηγητής κοινωνιολογίας Τζενάρο Τέστα. Νομίζω ότι και ως χώρα έχουμε μια υποχρέωση να τα αναδεικνύουμε όλα αυτά τα θέματα τα οποία κατά τη γνώμη μου είναι η πεμπτουσία του αθλητισμού. Δεν είναι τόσο πολύ οι νίκες, τα μετάλλια, τα πρωταθλήματα, αλλά αυτές οι πράξεις που δείχνουν το σεβασμό, που δείχνουν το μεγαλείο του αθλητισμού. Da una piccola isola Procida, un piccolo passaporto, oggi a Olimpia il passaporto internazionale del Fair Play. Nel passaporto c'è l'augurio a tutti questi bambini, a queste ragazze, di diventare campioni olimpici. Η εκδήλωση συνδυάστηκε με την τρίτη Ολυμπιακή Εβδομάδα της Εθνικής Ολυμπιακής Ακαδημίας, στην οποία πήραν μέρος σχολεία από διάφορες περιοχές της Ελλάδας αλλά και από την Κύπρο. Εύχομαι αυτή η προσπάθεια που κάνουμε και που σήμερα είστε εδώ και που θα είστε κοινωνίες στα σχολεία που θα γυρίσετε πίσω να συνεχιστεί για πολλά χρόνια. Για να μάθετε όλη αυτή την ιστορία που υπάρχει εδώ μέσα σε αυτό το μέρος, το Άγιο, την αρχαία Ολυμπία. Η εκδήλωση συνόδευσε η χορογραφία της Αρτέμιδας Ιγνατίου, χορογράφου των τελετών αφής της Ολυμπιακής Φλόγας, και ολοκληρώθηκε με μια συμβολική σκηταλοδρομία με τους μαθητές που συμμετείχαν να μεταφέρουν σκητάλες στα χρώματα του διαβατηρίου Fair Play. Υπάρχουν πολλές ώρες δουλειάς, πρόβες, σκέψη, έρευνα, αλλά πάνω απ' όλα είναι η ψυχή που βάζουν και η Ελλάδα που είναι πάντα μέσα μας.